Έχουμε το πιο ψηλό σημείο όλης της έκθεσης. Γεια χαρά, είμαι ο Στέος από την Agrimac. Πρώτη μέρα στην έκθεση Αγρότικα 2026. Η Agrimac έχει ετοιμάσει ένα εκπληκτικά όμορφο εσωτερικό χώρο. Σας περιμένουμε όλους να δείτε όλα μας τα μοντέλα και πάμε λίγο να δούμε και τη συνέχεια. Πάω πάνω. Πλέον υπάρχει και πρώτος όροφος και επειδή δεν μας έφτανε το εσωτερικό, ήθελαμε να σας δείξουμε όλα μας τα μηχανήματα. Έχουμε και ένα τεράστιο εξωτερικό χώρο με όλη την γκάμα, τα πάντα. Εξκαφείς, ντάμπερ, φορτωτές, όλη τη σειρά των τρακτέρ μας, ελές, σόλις. Περνάμε μέσα από τους εξκαφείς, τα ντάμπερ. Εδώ τα παιδιά μας εξυπηρετούν, ο κύριος Αστέρης, εδώ είναι. Έχουμε το πιο ψηλό σημείο όλης της έκθεσης. Ανυψωτική εξέδρα. Παιδιά, σας περιμένουμε, είμαστε εδώ, είμαστε έτοιμοι για εσάς. Έχουμε προσφορές για την έκθεση, για εδώ. Είμαστε εδώ, σας περιμένουμε. Φιλιά!